Τέταρτο και τελευταίο μισάρο της εκπομπής. Πάμε μια βόλτα. Η Μαργαρίτα Θεοχάρη κοντά σας, η Μαρίκα Νίνου κοντά σας και η Ελένη Ουζουνίδου κοντά σας. Αγαπητή Ελένη Ουζουνίδου, καλημέρα. Καλημέρα, αγαπημένη μου Μαργαρίτα. Καλώς όρισες στη Λάρισα. Είμαστε και ξαδέρφες εξαγχιστήρια. Βεβαίως, ακριβώς. Εγώ ήθελα να το κρατήσω μυστικό, γιατί λέω, εντάξει, εφόσον δεν έχει δώσει τόση μεγάλη, ξέρεις, έμφαση στον κρυφό γάμο, γράφουν όλοι κρυφός γάμος. Πιο κρυφό, καλέ. Ήτανε... Άντε, μια χαρά. Ολοφάνερος ήταν και κατάφωτος, βεβαίως. Παντρεύτηκα τον πρώτο ξαδερφό σου. Είναι τόσο μεγάλη η χαρά για εμάς, για αυτό το δώρο που έφερες εσύ στο Σόι, στους συγγενείς αλλά και στο Βαγγέλη μας τον αγαπημένο. Οπότε η χαρά μας είναι διπλή, τριπλή, τετραπλή που σε έχουμε σήμερα ζωντανά και εδώ φιλοξενούμενοι στον κάμπο της Θεσσαλίας και στο Κάμπος FM. Πώς είσαι? Πολλά φιλιά στον κάμπο και στα καμποχώρια μου, αγαπημένα. Έτσι ακριβώς. Αν και από Κομοτηνή τον κάμπο τον αγαπάμε. Τον αγαπάμε τον κάμπο. Εδώ ήμουνα 2-3 χρόνια στο Θεσσαλικό Θέατρο μαζί με τον Κώστα τον Τζιάννη. Μην το συζητάς, μην το συζητάς. Λατρεμένο μας άνθρωπο. Ναι. Την αγάπησα τη Λάρισα, τον κόσμο, τους Θεσσαλούς. Έμεινες τόσα χρόνια εδώ, Λένα? Ήμουνα 3 χρόνια, ναι, στο Θεσσαλικό. Κάναμε πάρα πολύ ωραίες δουλειές με τον Κώστα. Εγώ εδώ το έμαθα το θέατρο, εδώ ανδρώθηκα που λένε. Ακριβώς. Μου έδωσε όλα τα εφόδια για να πάω μετά να κάνω δύσκολα πράγματα στην Αθήνα. Όχι ότι και αυτά μετά που έκανες εδώ. Ο ίδιος ο Τσιάνος μου είπε, άιτε σήκω φύγε τώρα. Ναι. Ναι, γιατί θα βουλιάξεις εδώ τώρα, ό,τι ήταν να μάθεις το έμαθες. Είδες λοιπόν. Πήγαινε κάτω και ξεκίνησαν οι μονόλογοι. Οι μονόλογοι, αφού ήξερα πια πώς να τους διαχειριστώ από τον Τζιάνο, οι μονόλογοι, η Μαργαρίτα μου φέρανε την επιτυχία, ας πούμε, εντός εισαγωγικών στο θέατρο, μα ήταν και οι άνθρωποι, με πήρανε στην τηλεόραση, στον κινηματογράφο κτλ. Και τι δεν έχεις κάνει, Ελένη Ουζουνίδου, από τότε? Και τι δεν έχεις κάνει και με πόσο κόπο όλα αυτά, αλλά εκεί πάντα στις επάλξεις, αγαπημένη Ελένη, δεν σταματάς, αεκίνητη. Και τώρα κάνουμε αυτή την περιοδία, την ξεκινήσαμε έτσι στα χαζά που λέμε. Ναι. Να κάνουμε 3 πιάτσες στη Θεσσαλονίκη. Πάμε λοιπόν και γίνεται ο κακός χαμός. Μάλιστα. Η Θεσσαλονίκη σιγά σιγά η μία πόλη μετά την άλλη άρχισαν να μας λένε δεν θα έρθετε και σε εμάς, δεν θα έρθετε και σε εμάς, δεν θα έρθετε και σε εμάς. Είδες λοιπόν τι ωραίο πράγμα είναι αυτό, Και γίνεται χαμός. Τώρα έχουμε ξεχάσει τα σπίτια μας. Ο ξάδερφος είναι μόνος. Δεν ξέρω πότε θα με δει. Αχ, το πουλάκι μας, αλλά εντάξει. Ναι, κατάλαβα. Αδέρφια οι γονείς μας, ναι. Στον κόπο είναι μια πολύ όμορφη παράσταση. Βέβαια. Τουρκομερίτισσα, σε σκηνοθεσία και σε κείμενο του Δημήτρη του Καρατζιά, ο οποίος Δημήτρης παίζει μαζί μου και τον Τζίμι το Χοντρό. Αυτός ο Τζίμι Μάρκου είχε μια ταβέρνα. Ναι. Τη δεκαετία 40, 50, 60 στην Αχαρνών, κοντά στην πλατεία Βικτωρία στην Αθήνα, και εκεί όλοι οι μεγάλοι δημιουργοί και ρεμπέτες πέρασαν από εκεί και για χρόνια αρκετά διέπρεπε η Νίνου μαζί με τον Τζιτσάνη. Ακριβώς, γι' αυτό. Η Τουρκομερίτισσα που θα παίξουμε απόψε στο κινηματοθέατρο Βικτόρια στις 8.30 εκεί θα είμαστε από τις 8. Εκεί θα είμαστε από τις 8. Εντάξει. Εκεί λοιπόν αφηγούμαστε τη ζωή της Μαρίκας Νίνου. Ναι. Αυτή είναι η Τουρκομερίτισσα. Και ήρθε και αυτή με τη μάνα της, προσφυγοπούλα. Πραγματικά. Αρμένισσα, Ευαγγελία Ταμιάν, τα λέμε όλα. Τα λέμε όλα. Και τι ωραία. Γιατί γράφτηκε το τραγούδι που έπαιξες πριν, το τι σήμερα, τι αύριο, τι τώρα. Από το 1954 νομίζω είδα πριν ότι ήταν αυτό το τραγούδι. Φοβερό. Ναι. Το ζεις, το νιώθεις, όπως πάντα όλους τους ρόλους αυτούς που κάνεις, ενώ ο κόσμος ίσως να γνωρίζει και την πολύ αστεία πλευρά σου από την άποψη ότι είσαι και κωμικός, αλλά νομίζω ότι τα δράματα, Ελένη μου, είναι το κάτι άλλο σε σένα. Δηλαδή και η μονόλογη και τη Σταματία που είχαμε δει. Έχει πάρα πολύ χιούμορ και αυτή η παράσταση. Ωραία. Έτσι είναι και η ζωή, Μαργαρίτα μου. Έτσι δεν είναι? Έχεις δεν δίκιο. Έχει μόνο δράμα, έχει από όλα. Και μάλιστα κάνεις μεγάλο καλό που έρχεσαι σήμερα, μιας και αύριο είναι το ετήσιο μνημόσυνο και το επαιτειακό αυτό γεγονός το θλιβερό. Ναι. Οπότε
όλος ο κόσμος θέλει λίγο να ξεφύγει μέσω της τέχνης, και γι' αυτό κάνετε καλά κι εσείς κάποιοι θείασοι, κάποια θέατρα, και έρχεστε στην επαρχία. Το χρειάζεται ο κόσμος αυτό. Ναι, και η παράσταση είναι, αν μου επιτρέπεις, και μία υπενθύμηση για το τότε που ήμασταν αγαπημένοι και φτιάχναμε κοινότητες. Και αγαπούσαμε ο γείτονας το γείτονα, όχι μόνο κοινότητες οικογενειών. Ακριβώς. Ήμασταν αγαπημένοι και φροντίζαμε ο ένας τον άλλον. Ακριβώς το ανάποδο συμβαίνει τώρα. Και είναι μια υπενθύμηση ότι τότε μπορεί να ήμασταν πιο φτωχοί, να μην είχαμε όλες τις πολυτέλειες, αλλά σίγουρα ήμασταν πιο ευτυχισμένοι και πιο γεροί. Νομίζω ότι είναι ένα γεγονός αυτό που αναπολούμε όλοι, μιας και από επαρχία και εσύ και εμείς, στην Κομοτηνή που μεγάλωσες με τους γονείς σου και πήρες τα πρώτα. Βέβαια, ήταν τα πράγματα διαφορετικά. Μην πω κιόλας διαφορετικά και γεύσεις και αρώματα, και μια πόλη η οποία ως γνωστόν στο σόι τώρα, όχι στους ακροατές, ο γιος σπουδάζει στην Κομοτηνή. Είδες πως έρχονται τα πράγματα, λένε έφυγε το αγόρι μου. Το ξέρω. Ναι, και ζει τώρα εκείνος στην Κομοτηνή και πηγαίνουμε κι εμείς και απολαμβάνουμε την όμορφη πόλη. Εντάξει, τακτοποιήθηκε το παιδί, όλα καλά. Εντάξει, γιατί μου είχε πει η πεθαρά μου λέει πες τους γονείς σου να έχουν το νου τους. Βασικά την επόμενη φορά που θα έρθουμε και θα καθίσουμε 2-3 μέρες, ίσως να το κανονίσουμε, να βρεθούμε και με τους γονείς και με σένα και το Βαγγέλη, και να περάσουμε ωραία στην Κομοτηνή. Εντάξει. Λοιπόν, για πες τώρα όσον αφορά την παράσταση, είναι κάτι το οποίο θα φύγουμε συγκινημένοι, θα φύγουμε με αναμνήσεις, θα φύγουμε... Είμαι σίγουρη ότι θα συγκινηθείτε, θα γελάσετε, και αυτό που είπαμε, θα κάνουμε ένα ταξίδι πίσω στο χρόνο και θα δούμε τα καλά των κοινοτήτων, ας πούμε. Ακριβώς. Της άλλης εποχής. Και τι θάρρος είχαν οι άνθρωποι για να ζήσουν, και το πόσο σημαντική ήταν η ζωή. Το πρώτο ήταν η ζωή και η φροντίδα στο να ζούμε. Μάλιστα, βέβαια. Αυτό που λέω, αυτό. Ταυτόχρονα κάνεις και κάτι άλλο, Ελένη? Όχι, τώρα. προς το παρόν μόνο αυτό. Είχαμε κάποιες άλλες παραστάσεις στην Αθήνα, αλλά τελειώσανε, και γι' αυτό μπορούμε και κάνουμε τώρα την τουρνέ μας. Και τώρα είσαι μέσα στις εκδρομές. Ναι, πάρα πολύ ωραία. Τι ωραία. Λοιπόν, όλη παρέα, ακροατές, εμείς, Σόγια, και αυτοί που δεν θα μπορέσουν να έρθουν σήμερα, όπως καταλαβαίνεις, λόγω ηλικίας και δυσκολιών, στέλνουν θερμούς και αγωνιστικούς χαιρετισμούς και πολύ πολύ αγάπη βεβαίως μέσα από την καρδιά τους οι συγγενείς. Και από μένα άλλη τόση, Μαργαρίτα. Ελένη Οζουνίδου, σε ευχαριστούμε πολύ. Ξέρουμε ότι κάνεις τη βόλτα σου τώρα στην πόλη της Λάρισσας, οπότε να σε αφήσουμε να την απολαύσεις και αυτή, και το βραδάκι όλοι στο Βικτόρια Σίνεμας για την παράσταση Τουρκομερίτισσα. Ευχαριστούμε πολύ, να είσαι καλά. Φιλιά. Τα λέμε το βραδάκι. Γεια σου, Μαργαρίτα. Γεια σου Λένα.